Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είμαστε στο ιατρείο της κυρίας Δημάκη Κατερίνης, χειρουργού οφθαλμιάτρου, διδάκτορα της Ιατρικής Σχολής του Πανεπιστημίου Αθηνών. Θα μιλήσουμε για ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα, την ξηροφθαλμία. Κυρία Δημάκη, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας και πριν αρχίσουμε θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για τη δυνατότητα που μου δίνετε να μιλήσω στην εκπομπή σας. Εμείς ευχαριστούμε. Τελευταία, πολύ συχνά ακούμε γύρω μας τη λέξη ξηροφθαλμία. Τι ακριβώς είναι η ξηροφθαλμία? Είναι μια πάθηση που είναι πολύ συχνή τελευταία. Για να καταλάβουμε θα σας κάνω έτσι μια αδρή ανατομική περιγραφή της δακρυδικής στιβάδας που επαλήθει το μάτι μας. Η δακρυδική στιβάδα λοιπόν αποτελείται από 3 υποστιβάδες, την έξω λιπόδη στιβάδα, η οποία εμποδίζει την εξάτμιση των δακρύων, τη μέση υδαρή στιβάδα, η οποία αποτελείται ως επιτοπλίστων από νερό, και την έσω βλενώδη, η οποία ουσιαστικά μετατρέπει την υδρόφοβη επιφάνεια του ματιού μας σε υδρόφιλη. Βοηθάει δηλαδή το δάκρυ να επαλείψει ομαλά το μάτι μας. Εάν κάποια από τις 3 αυτές στιβάδες πάσχει, τότε διαταράσσεται η ποιότητα και η ποσότητα των δακρύων και οδηγούμαστε στην ξηροφθαλμία ή αλλιώς, όπως λέγεται επιστημονικά, ξηρά κερατοεπιφυτίδα. Είναι συχνή σαν πάθηση και ποιες είναι οι αιτίες της? Είναι πολύ συχνή σαν πάθηση. 1 στους 5 ασθενείς που έρχεται στο ιατρείο μας πάσχει από ξηροφθαλμία. Οι αιτίες είναι πάρα πολλές. Η πιο συνηθισμένη είναι η πάροδος ηλικίας. Με τα χρόνια δηλαδή μειώνεται η έκρηση των δακρύων μας και ιδιαίτερα σε εμάς οι γυναίκες στην περίοδο της ημινόπαυσης που διαταράσσεται και το ορμονικό μας ισοζύγιο και οδηγούμαστε στην ξηροφθαλμία. Άλλες συχνές αιτίες είναι τοπικές παθήσεις των ματιών. Όπως είναι μια βλεφαρίτιδα, ανατομικές διαταραχές των βλεφάρων, παθήσεις του δακρυδικού αδένα ή ένας εξόφθαλμος. Τώρα υπάρχουν και συστηματικές παθήσεις που οδηγούν στην ξηροφθαλμία, όπως πολύ συχνά συναντάμε στα αυτοάνωσα νοσήματα. Για παράδειγμα, ρευματοειδής αρθρίτης, πολύ συχνή αιτία ξηρότητας, συστηματικός ερυθματώδης λύκος, κλειδοδερμία, σύνδρομος Σόγκρεν. Άλλες συστηματικές παθήσεις μπορεί να είναι η νόση του θηροειδούς και ο ζαχαρόδης διαβήτης. Τώρα, μια άλλη κατηγορία παραγόντων που οδηγούν στην ξηροφθαλμία είναι τα φάρμακα. Είτε αυτά ενσταλλάζονται τοπικά στο μάτι, δηλαδή κολλήρια ή αλυφές που δίνονται για διάφορο λόγο. Η αιτία σε αυτές τις περιπτώσεις είναι ότι είτε η ίδια η φαρμακευτική ουσία, είτε το συντηρητικό του φαρμάκου γίνεται τοξικό για το μάτι. Και υπάρχουν και φάρμακα που λαμβάνουμε συστηματικά, όπως είναι τα αντιπερτασικά, τα αντισυλληπτικά, πολύ συχνώς σε νέες κοπέλες παίρνουν αντισυλληπτικά και έχουν ξηροφθαλμία. Και δυστυχώς τελευταία βλέπουμε πολύ συχνά ξηροφθαλμίες που οφείλονται σε λήψη αντικαταθλιπτικών. Αυτά είναι τα βασικότερα αίτια που μπορεί να οδηγήσουν σε ξηροφθαλμία. Ποια άτομα έχουν αυξημένη πιθανότητα να παρουσιάσουν ξηροφθαλμία? Όπως είπαμε, γυναίκες και γενικότερα και άνδρες και γυναίκες άνω των 50 ετών. Έτσι, λόγω με την πάροδο της ηλικίας, είπαμε, αυξάνεται η πιθανότητα να έχουμε ξηρότητα. Οι χρήστες φακών επαφής. Ο φακός επαφής είναι ένα ξένο σώμα μέσα στο μάτι, το οποίο διαταράσσει τη δακρυδική στιβάδα του ματιού και πολύ συχνά οδηγεί σε αφυδάτωση. Τα άτομα που δουλεύουν πολλές ώρες μπροστά σε έναν ηλεκτρονικό υπολογιστή. Η αιτία ποια είναι? Όταν είμαστε προσιλωμένοι στην οθόνη μας, το μάτι μας δεν ανοιγοκλίνει συχνά. Μειώνεται, όπως λέμε εμείς, ο βλεφαρισμός, η συχνότητα με την οποία ανοιγοκλίνουμε τα μάτια. Με αποτέλεσμα να έχουμε πάλι ξηροφθαλμία. Τα άτομα που υποβάλλονται σε διαθελαστική επέμβαση, το λέιζερ το λεγόμενο για τη μοιοπία, υπερμετροπία και αστιγματισμό. Πρέπει να σημειώσουμε βέβαια ότι σε αυτή την περίπτωση η ξηροφθαλμία είναι αναστρέψιμη, δηλαδή ουσιαστικά υποχωρεί σιγά σιγά μόλις ολοκληρωθεί η περίοδος επούλωσης του κερατοειδούς. Και επίσης τα άτομα με κακό εργασιακό περιβάλλον, δηλαδή όταν υπάρχει έντονος κλιματισμός, εκεί που δουλεύουν, σκόνη ή υπερβολική ζέστη. Πώς παρουσιάζεται και ποια είναι τα συμπτώματά της? Τα συνηθισμένα συμπτώματα για τα οποία μας έρχεται ένας ασθενής με ξηροφθαλμία είναι η αίσθηση ξένου σώματος, η άμμο, δηλαδή ο ασθενής μας λέει ότι αισθάνομαι ότι έχω ένα σκουπιδάκι στο μάτι μου ή ότι έχω άμμο στα μάτια μου.
Η ερυθρότητα, ο κνισμός. Επίσης, πολύ συχνά μας παραπονούνται ότι το πρωί τα μάτια τους δεν μπορούν να τα ανοίξουν, ότι κολλάνε τα μάτια τους, όπως λένε χαρακτηριστικά, και ότι έχουν βελενώδεις εκκρίσεις. Είναι και αυτό ένα χαρακτηριστικό της ξηροφθαλμίας. Επίσης, κάτι άλλο, ότι έχουν θάμβος οράσεως. Βέβαια, το χαρακτηριστικό αυτό του θαμβώματος είναι ότι είναι παροδικό, δηλαδή έρχεται και φεύγει. Όταν ο ασθενής ανοιγοκλείσει λίγο το μάτι του, το θάμβωμα υποχωρεί. Πολλές φορές έρχονται άτομα τα οποία παραπονούνται για δακρύρια. Και αυτό είναι έτσι λίγο σχήμα οξύμορο. Ενώ εμείς σου λέμε ότι πάσχουν από ξηροφθαλμία, αυτοί παραπονούνται ότι τα μάτια τους δακρύζουν. Τι συμβαίνει? Όταν το μάτι αφυδατώνεται και ξηραίνεται, όπως πολύ σοφά κάνει ο οργανισμός σε πολλές περιπτώσεις, προσπαθεί να συνέλθει μόνος του, να διορθώσει το πρόβλημα μόνος του. Ξηραίνεται λοιπόν ο κερατοειδής και προκαλείται αντανακλαστική έκρηση δακρύων, με αποτέλεσμα να έχουμε το βούρκωμα, το οποίο όμως είναι μια παροδική ανακούφιση. Είναι εύκολη η διάγνωση της ξηροφθαλμίας από τον οφθαλμίατρο? Η διάγνωση της ξηροφθαλμίας είναι πάρα πολύ εύκολο να γίνει από τον οφθαλμίατρο στο ιατρείο με μια απλή οφθαλμολογική εξέταση. Υπάρχουν βέβαια και ειδικά τεστ τα οποία μπορούμε να κάνουμε, όπως το Silmer test, οι χρώσεις με ερυθρό της φεγγάλης, τα οποία αυτά τα τεστ μας πληροφορούν όχι μόνο ότι υπάρχει ξηροφθαλμία, αλλά και ποια ακριβώς στιβάδα των δακρύων πάσχει. Πολλές φορές μας έρχονται άτομα με ένα χρόνιο ερεθισμό των ματιών, που υποβάλλονται έτσι σε θεραπείες με κολλήρια και λυφές για μεγάλο χρονικό διάστημα, ουσιαστικά διάγνωστοι, και ταλαιπωρούνται χωρίς να μπορούν να δουν σημαντικό αποτέλεσμα. Πίσω από αυτές τις περιπτώσεις κρύβεται πολλές φορές μια ξηροφθαλμία, η οποία με την κατάλληλη θεραπεία πάει πολύ καλά. Ποιοι είναι οι τρόποι αντιμετώπισης? Είναι εύκολο να θεραπευτεί? Το πρώτο που κάνουμε όταν διαπιστώνουμε μια ξηροφθαλμία είναι να ψάξουμε την αιτία της και αν είναι δυνατόν να την αντιμετωπίσουμε. Εάν αυτό δεν είναι εφικτό, τότε αυτό που κάνουμε είναι συμπτωματική θεραπεία. Δηλαδή, χορηγούμε ή κολλήρια ή ελιφές που ουσιαστικά περιέχουν υποκατάσταση των δακρύων. Αυτό που λείπει από το μάτι το δίνουμε. Τελευταία, έτσι, είναι πολύ πρακτικές οι συσκευασίες μονοδόσεων που κυκλοφορούν με τεχνητά δάκρυα, που είναι πολύ εύκολο για νέα άτομα να τα έχουν μαζί τους και να τα ρίχνουν όποτε αισθανθούν έτσι έντονη ενόχληση. Επίσης, σκευάσματα τεχνητών δακρύων που δεν έχουν συντηρητικά, με αποτέλεσμα να μπορούν να τα ρίχνουν ακόμα και χρήστες φακών επαφής ενώ φοράνε τους φακούς τους, επάνω από τους φακούς. Κάτι σημαντικό, τελευταία υπάρχουν σκευάσματα κολληρίων τεχνητών δακρύων με ιαλουρονικό νάτριο, που είναι ιδιαίτερα αποτελεσματικό στην αντιμετώπιση έντονων ξηροφθαλμιών. Αυτό που πρέπει να εξηγήσουμε στον ασθενή είναι ότι η ξηροφθαλμία δεν είναι μια κατάσταση για την οποία θα δώσουμε μια θεραπεία 10 ημερών και θα τελειώσει. Είναι μια χρόνια κατάσταση, έχει περιόδους έξαρσης και ύφεσης και ανάλογα με τα συμπτώματα ρυθμίζουμε και τη συχνότητα με την οποία ανασταλάζουμε τα κολλήρια. Τώρα, σε πολύ βαριές περιπτώσεις που κινδυνεύει ο κερατοειδής από την έντονη αφυδάτωση, μπορούμε να πάμε να κλείσουμε τα δακρυϊκά σημεία, είναι τα σημεία από τα οποία αποχετεύεται το δάκρυ από το μάτι μας, ώστε αυτή η ελάχιστη ποσότητα δακρύων που υπάρχει πάνω στο μάτι μας να παραμένει εκεί και να μην αποχετεύεται. Τέλος, γιατρέ μου, τι θα συμβουλεύονται τα άτομα που έχουν ξηροφθαλμία? Μερικές πρακτικές συμβουλές που μπορούμε να δώσουμε στα άτομα που υποφέρουν από ξηροφθαλμία είναι το χειμώνα, όταν υπάρχει πολύ ζέστη μέσα σε εσωτερικούς χώρους, να τοποθετούν πάνω στο κλιματιστικό, στο θερματικό σώμα που έχουν, ή ένα σκεύος με νερό ή ένα υγρό πανάκι, ώστε να αυξάνει τη υγρασία του περιβάλλοντος. Το καλοκαίρι πάλι που έχουμε το κλιματιστικό αναμένο, ποτέ μην κλείνουμε τελείως όλα τα παράθυρα. Ας αφήσουμε ένα παράθυρο ανοιχτό, βοηθάει. Οι χρήστες φακών επαφής, καλό θα είναι να ενσταλλάζουν τεχνητά δάκρυα αναταχτά διαστήματα, ανάλογα με το πώς αισθάνονται, τι ενοχλήσεις έχουν. Το ίδιο ισχύει και για τα άτομα που δουλεύουν μπροστά σε έναν ηλεκτρονικό υπολογιστή. Επίσης, όταν βγαίνουμε έξω και φυσάει αέρας, ένα ζευγάρι γυαλιά θα μας προστάτευε λίγο από την γρήγορη εξάντληση των δακρύων που προκαλεί ο αέρας. Κυρία Δημάκη, σας ευχαριστούμε πολύ που μας φιλοξενήσατε στο ιατρείο σας και μας είπατε για ένα τόσο ενδιαφέρον θέμα που απασχολεί τόσο κόσμο. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ.